τον όρκο. Όπως τα σύννεφα καλύπτουν τον παράδεισο, έτσι οι υπότες θα προστατεύουν το Ζιέντσο. Τράβα! Ναι, δάσκαλε. Όπως τα σύννεφα καλύπτουν τον παράδεισο, έτσι και οι υπότες θα προστατεύουν το Ζιέντσο. Κράτα γερά. Ένας υπότης της Νεφέλης δεν χάνει ποτέ το όπλο του και δεν τεμπελιάζει με την τεχνική του. Ναι, δάσκαλε. Δάσκαλε, δεν μας αναγνωρίζει. Έτσι γίνεται με όσους έχουν κολλήσει μάρα. Το να κολλήσεις μάρα σημαίνει να βυθιστείς σε μόνιμη τρέλα και θανασία. Αν κι εγώ κολλήσω στο μέλλον, δεν πρέπει να διστάσεις. Ναι, δάσκαλε. Καμία αίσθηση του χρόνου. Μειώνεται η ανθρωπιά της. Σοβαρή η περίπτωση. Καλύτερα φύγε, Τζιν Ιουάν. Η Τζιν Λιου έχει... Αντίο, δάσκαλε. Ξεπληρώνω το δώρο της διδασκαλίας σου. Με αυτό το χτύπημα! Ένας υπότης της Νεφέλης δεν πρέπει ποτέ να χάσει το όπλο του ή να τεμπελιάζει με την τεχνική του. Αν και πρέπει να πάρεις μερικούς πόντους πριν σε δεχτούν οι υπότες. Θέλω να γίνω σαν εσένα, στρατηγέ! Ένας θρύλος του Ζιέντσο! Ναι, είναι ένας δρόμος δύσκολος. Όμως αυτόν τον δρόμο πήρες κι εσύ, σωστά, στρατηγέ! Αφού βλέπω ότι έχεις όρεξη ακόμα. Ναι! Δεν θα διστάσω!